Πάμε να αλλάξουμε το κλίμα, επιτρέψτε μου. Σπύρο, πάμε να κάνουμε κάτι πολύ εύκολο. Μας βοηθήσει και η Βίκη με τη φίλη της. Πού είναι η φίλη σου με την aerial yoga? Η κουκλάρα που είναι? Θα έχετε την ευκαιρία να γνωρίσετε τη γυναίκα που αψηφά τη βαρύτητα. Μόνο αυτό έχω να σας πω. Για να δούμε. Είναι κάτι εύκολο. Σπύρο, πάμε να το κάνουμε μαζί. Πώς θα σας φαινόταν να χορεύατε στα σύννεφα και όλο αυτό να αποτελούσε την καλύτερη αφορμή για σωματική και ψυχική ευεξία? Ακολουθήστε με για να μάθετε. Όταν σε βλέπω, Κατερίνα, νομίζω ότι πρώτα πέταξες και μετά περπάτησες. Μου έρχονται στο μυαλό σκηνές από ταινίες που είναι το παιδάκι που θέλει να το σκάσει το σπίτι και έχει δέσει τα σκοινιά στο παράθυρο. Η αλήθεια είναι ότι το προσπάθησα μια φορά. Για πες μας, τι είναι το aerial dance ή ο εναέριος χορός στα ελληνικά? Ο εναέριος χορός είναι αυτό ακριβώς που λέει η λέξη. Είναι χορός πάνω από το έδαφος στον αέρα. Είναι κάτι μαγικό, είναι κάτι μοναδικό και είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι όλοι θα πρέπει να δοκιμάσουν. Δεν παίζει ρόλο η ηλικία, το φύλο ή κατά πόσο είσαι γυμνασμένος, αυτό μας λες? Όχι. Πιστεύω ότι όλοι θα πρέπει να δοκιμάσουν, ανεξαιρέτως ηλικίας, φύλου και οτιδήποτε άλλο. Θέλουμε να μας δείξεις 2-3 βήματα. Πώς ξεκινάει ένας αρχάριος στο aerial dance? Βασίλη, πώς είναι εκεί πάνω? Hardcore. Για κατέβα λίγο να μας πεις. Ορίσαι, βρίσκεσαι εκεί πάνω, τι σκέφτεσαι, τι σκέψεις περνάνε το μυαλό σου? Νιώθω σαν τον Peter Pan, εγώ και ο Peter Pan. Ποια είναι τα ωφέλη του aerial dance, του εναέριου χορού, τόσο στο σώμα όσο και στο μυαλό, στη ψυχή μας? Το σώμα σου γυμνάζεται, ελαστικοποιείται, αν μπορώ να το πω, γίνεται πιο ελαστικό δηλαδή, αποκτάς μεγάλη δύναμη, αποσυμφορείς πολλούς μύες από παλιούς τραυματισμούς. Ψυχικά είναι τεράστια τα ωφέλη, γιατί και μόνο το γεγονός ότι πρέπει να ανεβάσεις τον εαυτό σου πάνω από το έδαφος και να βάλεις το μυαλό σου, την καρδιά σου και το σώμα σου σε μια συνεργασία που δεν γνώριζε μέχρι τώρα, γιατί έχουμε γνωρίσει να πατάμε στο έδαφος καλά. Το να μαθαίνουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε και πάνω από το έδαφος είναι ένα τεράστιο πράγμα και βοηθάει πάρα πολύ. Νεκταρία, πόσο εύκολο είναι να μιλάς έτσι? Εξαρτάται, άμα συνηθίσεις μπορείς να μιλάς και έτσι. Ξεκινάμε σιγά σιγά, βήμα-βήμα. Αν δείτε και εδώ έχουμε μια σκαλιέρα. Ο λόγος λοιπόν που υπάρχει σκαλιέρα και είναι στα 3 μέτρα είναι για τους ανθρώπους που ίσως τώρα ξεκινάνε γενικά γυμναστική στη ζωή τους και δεν θέλουμε να τρομάξουν. Αλλά επειδή πάντα στο μυαλό μου, και αυτή είναι και η φιλοσοφία, είναι ότι όλοι έχουν το δικαίωμα και όλοι θα πρέπει να βοηθηθούν, γι' αυτό και γίνεται αυτό. Και ξεκινάμε σιγά σιγά από χαμηλά και όσο ανεβαίνουμε υπάρχουν, όπως βλέπετε, και στρώματα ασφαλείας, τα οποία θα μας προστατεύουν σε περίπτωση που μπορεί να γίνει κάποιο λάθος. Αλλά σε γενικές γραμμές, αν έχεις κάποιον εκπαιδευτή, ο οποίος γνωρίζει και μπορεί να σε καθοδηγήσει σωστά, σίγουρα δεν θα βρεθείς ποτέ στο στρώμα. Ποτέ. Ένα νησάκι στο οποίο πηγαίνεις είτε με μπουκάλες κατάδυσης είτε με jet ski, και το είχα κάνει με ένα φίλο σκηνοθέτη, τον Κάρολο τον Αρτεμιάδη, ο οποίος ήθελε πάρα πολύ να κάνουμε αυτό το γύρισμα και πήγαμε εκεί και το κάναμε. Δεν ήταν κάτι αυθόρμητο, δεν ήταν κάτι... Αυθόρμητο αλλά λίγο επικίνδυνο, επιτρέψέ μου. Επικίνδυνο είναι όταν δεν είσαι σίγουρος για αυτό που κάνεις. Όταν ξέρεις τι κάνεις, θεωρώ ότι εκμηδενίζεται ο κίνδυνος. Είναι ένα άθλημα που κοστίζει. Γιατί βρισκόμαστε και σε καιρό κρίσης. Θα είναι εύκολο για κάποιον γονιό να φέρει το παιδί του να ξεκινήσει aerial dance? Ναι, είναι βατό. Είναι σαν να πηγαίνεις σε μια σχολή χορού και να κλείνεις μαθήματα χορού. Και κάπως έτσι, μαζεύοντας περισσότερες εμπειρίες, προκαλούμε και εσάς να έρθετε να το δοκιμάσετε το aerial dance. Και βέβαια περιμένω τον κύριο Χαριτάτο να έρθει ο ίδιος να δοκιμάσει.
Κατερίνα, θύμισε μου, πού είναι το aerial dance? Πού είναι το χώρος μου? Ναι. Το κλειστό κολυμβητήριο του ΆΚΑ, στο δεύτερο διάδρομο. Βρέσε Κατερίνα, να μην βάλαμε ολόκληρο βίντεο τώρα. Να σε δείξουμε, να δούμε τι κουκλάρα είσαι. Πόσο εύκολο είναι το aerial dance. Εδώ ο κ. Παπαδόπουλος έχει ενθουσιαστεί. Και δεν το βλέπεις εσύ το βίντεο. Είναι δυνατόν? Και σε προκάλεσε κιόλας να δοκιμάσεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσει. Δεν θέλω να σε ευνηδιάσω, αλλά είσαι στον αέρα τώρα, να ξέρεις, έτσι. Όχι, Σε βλέπουμε, Πεσιός. Να σου δώσω τον κύριο Σπύρο Παπαδόπουλο. Η Κατερίνα, Σπύρο. Όχι, ακούμε, σε βλέπουμε κιόλας. Πρόσχε. Σε βλέπουμε. Γεια σας, τρέχομαι πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη που σας άρεσε. Πολύ Ήταν δυνατόν να μας αρέσει. Αφού σκεφτείτε, αγαπητοί τηλεθεατές, Κατερίνα, Αλίνα μου, μπορώ να έχω το υλικό στο web, πότε θα ανέβει? Ποιο web? Όλο το κοντρόλ θα έρθει εκεί που είστε να σας φέρει το βίντεο. Λοιπόν, Κατερίνα, είσαι εξαιρετική. Σ' αγαπάμε πολύ, να είσαι καλά, κουκλά μου. Τίμος κουρεμένος,